Ρωτήσω κάτι σε σχέση με αυτό, επειδή τις τελευταίες μέρες μετράμε 3 νεκρούς τουρίστες και 4 ή 5 αγνοούμενους. Τι πάει λάθος, τι υπερεκτιμούν τις δυνάμεις, είναι πολύ ζέστη, τι συνέβη? Σωστά, έχετε δίκιο. Υπάρχει υπερεκτίμηση των δυνάμεων, ειδικά επομένως σε μία περίοδο που οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ αυξημένες και σε ένα χώρο τον οποίο οι ίδιοι οι ξένοι τουρίστες δεν γνωρίζουν. Είναι πολύ σημαντικό να προσαρμοζόμαστε στην κατάσταση και να μην υπερεκτιμούμε τις δυνάμεις μας. Όπως βλέπετε, πρόκειται για άτομα άνω των 50-60 ετών, δεν γνωρίζουμε τη φυσική τους κατάσταση, μπορεί να έχουν και κάποιες παθολογικές καταστάσεις. Όλος αυτός ο κόσμος, και δεν μιλάμε μόνο για ξένους και για τους ντόπιους, την περίοδο του καύσωνα πρέπει να προσέχουμε ακόμη περισσότερο, να έχουμε το νερό μαζί μας, να ενυδατωνόμαστε, η τροφή μας πάντοτε να είναι με φρούτα, λαχανικά ελαφριά, όχι με λιπαρά, να μην υπερκαταναλώνουμε αλκοολούχα ποτά, καφεϊνούχα, γιατί μπορούν να κάνουν διούρεση, σαχαρούχα, και σίγουρα και η προσοχή μας πρέπει να είναι ως προς το να ελέγχουμε ή να μετακινούμαστε σε μέρη τα οποία γνωρίζουμε και τα οποία δεν είμαστε μόνοι μας, έτσι ώστε αν μας συμβεί κάτι να μπορούμε εύκολα να ζητήσουμε μία βοήθεια. Το ίδιο συμβαίνει και όχι μόνο στο περπάτημα, συμβαίνει και στη θάλασσα. Είναι πολύ σημαντικό και η θάλασσα μπορεί να κρύβει μεγάλους κινδύνους και γι' αυτό πρέπει να είμαστε... Είναι πραγματικά λυπηρό στη χώρα μας με τόσες ακτές, με τόση θάλασσα, κάθε φορά να μετράμε θύματα, να μετράμε πνιγμένους. Γιατί γίνεται αυτό? Ναι, γιατί πρέπει να προσέχουμε ακριβώς να πηγαίνουμε σε οργανωμένες παραλίες, να μην πηγαίνουμε μόνοι μας, να έχουμε γνωρίσει λίγο τη θάλασσα. Μπορεί να υπάρχουν υπόγεια ρεύματα, μπορεί να υπάρχουν βράχοι, να μπορούμε να μην έχουμε πάλι προσοχή στη διατροφή μας, να μην έχουμε υπερκαταναλώσει φαγητό ή αλκοόλ, να πηγαίνουμε σταδιακά, και ειδικά τα άτομα από 50-60 ετών και άνω, τα άτομα με προβλήματα υγείας, μικρά παιδιά που θέλουν και την προσοχή των μεγάλων, τη συνεχή προσοχή τους, οι εγκυμονούσες, όλες αυτές οι κατηγορίες θέλουν έναν παραπάνω έλεγχο, έτσι ώστε να μην συμβεί κάτι το οποίο δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν. Θυμάμαι τη μητέρα μου έλεγε όταν έκανα μπάνιο να βρέχεις το κεφάλι σου. Δηλαδή, όση ώρα και να είμαι μέσα στο νερό, γιατί πολλοί δεν βρέχουν τρίχα, έτσι. Παίζει ρόλο αυτό για τη ρύθμιση, χρειάζεται δηλαδή θερμοκρασία? Σωστά. Ειδικά στο καύσωνα είναι πολύ σημαντικό να βρεχόμαστε όλοι και το κεφάλι μας για να μειώσουμε την πιθανότητα να πάθουμε αυτό που λέμε ηλίαση ή γενικά η χαμηλότερη θερμοκρασία του σώματός μας. Παλιές, δεν ξέρω τώρα. Ναι. Αλλά εμπειρία. Να μην είναι και σωστό, αλλά γι' αυτό ρωτάω ιατρικά αν στέκει. Όχι, είναι σωστό από την άποψη ότι όσο πιο πολύ καλυπτόμαστε από το νερό, τόσο μειώνεται η θερμοκρασία. Βεβαίως δεν είναι το τέλειο, από την άποψη ότι σίγουρα πρέπει να φοράμε και καπέλο, να μην καθόμαστε στον ήλιο πολύ, ακόμα και μέσα στο νερό. Όσα μας περιγράφει η κυρία Ψαλτοπούλου, εντελώς τα αντίθετα κάνουμε στα μπιτσόμπαρα. Καταναλώνουμε αλκοόλ, τρώμε λιπαρά, ψήσιμο στον ήλιο. Ό,τι μπορούμε να αποβάλουμε υγρά. Ό,τι μπορούμε. Επειδή οι συνθήκες αλλάζουν όμως, γιατί τώρα πια οι υψηλές θερμοκρασίες είναι ένα σύνηθες φαινόμενο πια. Κύριε Παπαβασιλείου, πάσα μου κάνει τώρα ο κύριος Παναγιωτόπουλος. Και ακόμα το χειρότερο που θα μας το πει είναι ο συνδυασμός του καύσωνα με την αφρικανική σκόνη, δηλαδή με ένα ανθυγιεινή ατμόσφαιρα, και δημιουργούνται ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα στην υγεία μας.